Βεβαίως, στη συνομιλία μας σήμερα στο Υπουργείο Εξωτερικών εδώ, εξετάσαμε διάφορα θέματα. Μεταξύ αυτών ήταν τα θέματα κοινού ενδιαφέροντος, όπως το θέμα και η εξέλιξη της υπόθεσης στη Συρία, το ειρήνη στη Μέση Ανατολή, η διμερή συνεργασία Ελλάδος και Αιγύπτου και. بطبيعة الحال كان في الأذهان بيننا ومحل نقاش أيضا العلاقة بين مصر والاتحاد الأوروبي عامة. εξετάσαμε. بالنسبة للعلاقات الثنائية الحقيقة هناك رغبة مشتركة في البناء على هو المتاح أمامنا وتطوير تلك العلاقة، ولذلك قررنا استئناف أو قررنا تفعيل مشاوراتنا الثنائية بين البلدين على المستوى السياسي حول قضايا مختلفة محل اهتمام مشترك، وبما في ذلك استئناف الحوارات والمشاورات حول الحدود البحرية. Μεταξύ των διάφορων θεμάτων που συζητήσαμε σήμερα, βεβαίως ήταν η περαιτέρω υλοποίηση των σχέσεων Ελλάδος-Αιγύπτου και συνεργασίας, για μια περαιτέρω συνεργασίας και στο πλαίσιο των διμερών σχέσεων. Και βεβαίως είχαμε συζήτηση σχετικά με το θέμα των θαλασσίων συνόρων ή των οικονομικών περιοχών στη Μεσόγειο. Ναι, στην αυριανή και μεθεπριανή συνεδρίαση, άτυπη συνεδρίαση του Συμβουλίου Υπουργών Εξωτερικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Βίλνιους, προφανώς θα συζητήσουμε για την κατάσταση στη Συρία, για την ειρηνευτική διαδικασία στη Μέση Ανατολή και για όλα τα τρέχοντα διεθνή θέματα που απασχολούν φυσικά και την Ευρωπαϊκή Ένωση. في لقائنا الغير رسمي غدا أنا أؤمن أنه سيتم مناقشة الحالة في سوريا ومساعي السلام في الشرق الأوسط وبالطبع الحالة الداخلية في جمهورية مصر العربية. Είναι μάλιστα πολύ πιθανό τη δεύτερη μέρα να μετάσχει στις συζητήσεις μας και ο Υπουργός Εξωτερικών των Ηνωμένων Πολιτειών, ο κ. Κέρι. ومن المحتمل أيضا أن في اليوم الثاني من المؤتمر من المحتمل أن يشارك السيد وزير خارجية الولايات المتحدة الأمريكية. Εμείς προσεγγίζουμε, όπως ξέρετε, το ζήτημα της Συρίας, το είπα και προηγουμένως, πρωτίστως στο πλαίσιο της διεθνούς νομιμότητας, ως κράτος μέλος του ΟΗΕ, ως κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ως κράτος μέλος του ΝΑΤΟ και βέβαια στο πλαίσιο όλων των διμερών σχέσεών μας, τις οποίες σεβόμαστε. Και θέλουμε να εξελιχθούν τα πράγματα έτσι, ώστε να υπάρξει ειρήνη και ασφάλεια, όχι μόνο για το συριακό λαό, αλλά για όλους τους αραβικούς λαούς. موقف اليونان من سوريا كما أعلنت سابقا سيكون عن طريق المنظمات الدولية التي نحن عضو اليونان عضو عامل بها مثل الأمم المتحدة ومجلس الأمن الدولي وحلف الناتو، ونأمل أن يكون هناك حلول لإحلال السلام في المنطقة ووقف الاتفاق.